Αυτό το ξέρω, ναι. Από εκεί πώς έφυγανε. Ναι ρε Τόνι. Δηλαδή, Από εκεί αυτοί φύγανε το 22, διότι δημιουργήθηκε ο πόλεμος όταν έγινε η μετανάστευση, ας πούμε. Οι Έλληνες πλέον δεν μπορούσαν να κάτσουν εκεί πέρα. Κυνηγόνταν από τους Τούρκους. Και αναγκάστηκαν λοιπόν και ερχόνταν σαν εδότερα. Ήρθαμε εμείς στην Οικομίδια. Εκεί την ώρα που ήρθες εδώ, την ώρα ήρθα. Καλά, σας Ήρθαμε, εγώ ήρθα, ας πούμε, την δική μου την περιπέτεια θα πω, δηλαδή συνδυάζεται με την οικογένεια, ας πούμε, καταλάβεις. Ήρθαμε λοιπόν, από εκεί φύγανε οι δικοί μας, πριν από 40 χρόνια από την Ορτού, οι παλαιοί μας καθ' αυτό ο Σολούδης είναι. Οι προπαπούδες, θα σου πω να καταλάβεις. Λοιπόν, αυτοί εκεί δούλευαν. Και επειδή δούλευαν καλά, αυτός ένας στρατηγός Τούρκος ήταν εκεί πέρα, ο οποίος λεγόταν Χατζή Οσμάν. Αυτός ο Χατζή Οσμάν λοιπόν, στην Τουρκία όταν λοιπόν ένας αξιωματικός ανώτερος στρατηγός όταν απολυόνταν από την υπηρεσία, επειδή οι Τούρκοι δεν έδινε όπως μισθούς εδώ πέρα η Ελλάδα, έδινε κτήματα, έδινε εκτάσεις. Εκτάσεις έδινε. Παραδείγματος χάρη έδινε ένα τσιφλίκι 5.000 τρέμματα, 10.000 τρέμματα, 20.000 τρέμματα. Γι' αυτό δημιουργήθηκαν από εκείνον τον καιρό τα τσιφλικά, τα αυτά που λέει τσιφλίκ. Τσιφλίκ, όπως έγιναν εδώ στα αυτά και μαλώνανε για εκείνο το, πώς το λέγανε, τέλος πάντων. Και αυτός ο Χατζή Οσμάν είχε την περιοχή όλη του πάνω από την Οικομιδία λοιπόν. Όλο το μέρος ήταν αυτό του Χατζή Οσμάν. Και επίσης τότε ο κόσμος από εκεί λίγο τσιμπιόνταν από τους Τούρκους και λίγο ας πούμε δεν μπορούσαν να ζήσουν, αναγκάστηκαν και οι οικογένειες μερικοί φύγαν και ήρθαν στα ενδότερα αυτούς και κατοικούσαν στην Οικομίδια. Και από την Οικομίδια λοιπόν ήρθαν στο χωριό αυτό του Χατζή Οσμάν. Επειδή δηλαδή δουλεύαν εκεί στον Χατζή Οσμάν. Πότε έγινε αυτό, πότε περίπου, πόσα χρόνια ας πούμε, πριν το ξύρισμα πήγαν εσείς? Αυτό τώρα... Το 14, το 10. Οι δικοί μας πολύ νωρίς φύγανε, ακόμα γεννημένος δεν ήμουν, όταν φύγανε από την παλαιά πατρίδα ακόμα. Δηλαδή, το 1890 με 95. Κοίταξε, 42 χρονών είναι το χωριό μας το Χατζή Οσμάν που λέμε. Εγκατεστάθηκε 42 χρονών δηλαδή από τον καιρό που φύγανε από εκεί, από την παλαιά Τουρκία που λέμε και ήρθαν στα ενδότερα. Το χωριό μας είναι 42 χρόνια. Και από τα 42 χρόνια έγινε η καταστροφή της μεταναστείας και φύγαμε. Και δουλεύανε από εκεί, έρχονταν λοιπόν... Το 8 είναι γεννημένο. Άκουσε. Και από εκεί δουλεύανε οι δικοί μας, έρχονταν και δουλεύανε σε στον Τούρκο κοντά. Ο οποίος λέγονταν Χατζή Οσμάν και έγανε κάρβονα το έναν το άλλο και δουλεύαν σε αυτόν κοντά. Και τους αγαπούσε πολύ τους Έλληνες. Και αυτός από εκεί έκανε εξαγωγές στην πόλη ας πούμε και εδώ και εκεί κάρβονα το έναν το άλλο εμπόριο, ο Χατζή Οσμάν αυτός. Ύστερα λοιπόν αυτοί πολύ το αγάπησαν το χωριό μας. Όχι μόνο το χωριό μας, ύστερα δημιούργηθηκαν και άλλα 5-6 χωριά. Πάλι είναι το Χαρπούσπουιάρ, το Εράν, Αυτή όλοι από την Ορτού δηλαδή. Που λένε αυτά, δηλαδή είναι κοντά στο Χατζή Οσμάν. Και λένε το Χατζή Οσμάν αυτό να τον μπέει ας το πούμε, για να έρθουμε να κάνουμε εδώ σπίτια, μας επιτρέπεις να κάνουμε όλοι αυτός. Το πιο καλύτερο, όχι να έρθετε λέει, εγώ σας δίνω εκτάσεις να κάνετε σπίτια. Αλλά ένα πράγμα ζητώ από εσάς. Λοιπόν το όνομα του χωριού θα το δώσετε Χατζή Οσμάν να μην πεθαίνει καμία φορά. Σε αυτή την περιοχή γιατί όλα είχαν ονόματα ελληνικά ας πούμε. Να μείνει το όνομά μου μία για πάντα Χατζή Οσμάν. Γίνεται. Ήρθαν εκεί πέρα λοιπόν και κάνανε χωριό εκεί πέρα και το χωριό αυτό ας πούμε έφτασε στα πρόθυρα 42 χρόνια δηλαδή. Κατοικία εκεί πάνω, τρώγανε, πίνανε. Εν τω μεταξύ κοντά στο Χατζή Οσμάν έγινε το Χαρπούσπουάρ που λέει, έγινε το Εράν, το Γουρχαμάν, το Σαρούσου. Αυτά, δηλαδή αυτά έρθαν και μπλέχτηκαν γύρω από το Χατζή. Από την Ορτού έρχομαι ο κόσμος. Όλα αυτοί από την Ορτού ήρθαν. Μόλις ήρθαν έγιναν και ελληνικά χωρία, σου λέει ελληνικά χωρία, και αυτοί
μετανάστευσαν από εκεί Πιο καλό κάμπο είχαν. και έγιναν γύρω από το Χατζισμάν αυτά τα χώρια που σε λέω Χαρπούτσου, Γαρερέαν, Γρχαμάν, Σαρούσου, για αυτοί οι άλλοι είναι Σαρούσου, αλλά όταν έρχονταν εδώ λένε από το Χατζισμάν. Καθίσαμε 42 χρόνια, οι παλαιοί μας, εννοείται 42 χρόνια. Ύστερα λοιπόν γίνηκαν οι πολέμοι, δημιουργήθηκαν πολέμοι με τους Τούρκους. Λοιπόν, δημιουργήθηκαν οι πολέμοι λοιπόν εντωμεταξύ, αλλά επειδή δημιουργήθηκαν οι πολέμοι, τώρα οι δικοί μας πώς να γλιτώσουν, αυτό είναι, δηλαδή κοίταξε, ο Κεμάλ, ο Βενιζέλος ο συγχωρεμένος είπε, εγώ έχασα όλον την Μικρά Ασία, αλλά δεν πρέπει να χάνω τη Μακεδονία. Διότι κοίταξε, η Μακεδονία, είπε ο Βενιζέλος, μπορεί να τρέξει ολόκληρη την Ελλάδα. Διότι χειμώνα βρίσκεται καλοκαιρινό και καλοκαιρινό βρίσκεται και το καλοκαιρινό, ό,τι θέλεις βρίσκεται στη Μακεδονία. Και εδώ πέρα το μέρος εδώ πέρα δομούσε από ξένα Ανταρκτικά. Εδώ Βούλγαροι θέλεις, Σέρβοι θέλεις, Σλάβοι θέλεις, δηλαδή ποιος να καταλάβει το μήλον της έρηδος στη Μακεδονία εδώ πέρα. Αιματοκυλισμένο μέρος ήταν. Έκαναμε τον πόλεμο της Μικράς Ασίας, χάσαμε τον πόλεμο, λέει τώρα Βενιζέλος, ρε παιδιά λέει, εγώ χάσα τον πόλεμο το 20, αλλά να μην χάσω τη Μακεδονία, διότι και εδώ πέρα ήταν ελληνικά στρατεύματα, πώς τον έλεγαν και όλα, ήξερα και το όνομά του, τέλος πάντων, και εδώ πολεμούσε με τους Σλάβους. Ο Παύλο Μελάς. Ποιος? Παύλο Μελάς. Α, ο Παύλος Ναι, Μελάς. Παύλο Μελάς. Εντάξει, αυτά είναι νεότερα, εντάξει, θα διαβάσουμε. Τώρα, ναι, αυτό είναι ο Παύλος Μελάς. Μετά ξεκίνησε, ξέσπασε ο πόλεμος στο... Έπειτα λοιπόν, λέει εγώ πρέπει να βάλω λέει, στα αίματα το Κεμάλ, τώρα χάσαμε τον πόλεμο. Εγώ να κάνω λέει τη μετανάστευση, Η αλλαγή, ναι. δηλαδή την ανταλλαγή. Να πάρω όλους τους Έλληνες, να επανδρώσω τη Μακεδονία και όταν επανδρώνω εγώ τη Μακεδονία με ελληνικό στοιχείο, λέω η Μακεδονία πρέπει να μείνει στους Έλληνες, γιατί εκεί που μάλλον να πάνε στη Μακεδονία πήρες να το πάρει, ο Βούλγαρος να το πάρει, ο Σέρβος να το πάρει, ο Έλληνας να το πάρει, εγώ θα το κάνω ελληνική, διότι λέει, αν δεν την κάνω ελληνική, χάσαμε από το ένα, θα χάνω και τη Μακεδονία. Χάθηκε και η Ελλάδα. Χάθηκε όλη την Ελλάδα και εδώ αφού σου σήκωσε και την προσφυγιά να τη φέρει εδώ, πού θα την εγκαταστήσει μες στη Μακεδονία. Το λέει το Κεμάλ, να κάτσουμε τώρα λέει να κάνουμε μια συνεδρία. Εγώ λέει τον πόλεμο τον χάσα, νικητής τον λέει. Αλλά ένα πράγμα απαιτώ. Επειδή λέει στη Μακεδονία έχουμε στοιχείο ελληνικό, θέλουμε να κάνω την ανταλλαγή, να πάρεις εσύ όλους τους Τούρκους από τη Μακεδονία και εγώ να πάρω τη μετανάστευση όλους τους Έλληνες από εδώ, τη Μικρά Ασία. Όχι μας λογάριασε γίνεται, γιατί να μην γίνει. Δηλαδή να μεγαλώσω κι εγώ το κράτος μου, να μεγαλώσω κι αυτός να συσπηρωθεί. Δυνατάνε και ο ελληνισμός και γίνεται Τούρκος, ας πούμε, πιο... Έγινε η ανταλλαγή, αλλά εμείς ήρθαμε με την ανταλλαγή. Ήρθαμε με την ανταλλαγή, δώσαμε και πήραμε δηλαδή. Εν τω μεταξύ όταν ήρθαμε με την ανταλλαγή εδώ πέρα, αρχίνησαν λοιπόν, φεύγαν οι Τούρκοι και καταλαβαίνουμε τα οικήματα των Τούρκων εδώ. Και, εσείς πήγατε εκεί, εμείς μπήκαμε εδώ, ας πούμε εδώ ήταν άλλος εκεί και μπήκαμε στα οικήματα των Τούρκων. Μπήκαμε στα οικήματα των Τούρκων, λοιπόν, έφυγαν οι Τούρκοι από εδώ μεταξύ, ήρθε ο ελληνισμός εδώ πέρα, την Μακεδονία πλέον, με το στοιχείο το οποίο ήρθε από εκεί 1,5 εκατομμύρια, σχεδόν 2 εκατομμύρια λαός ελληνισμός, πλέον επανδρώθηκε η Μακεδονία, πλέον έγινε ελληνική. Ο Βενιζέλος ησύχασε, σου λέει η Μακεδονία πλέον ανήκει στους Έλληνες, διότι όταν πολεμούσαν και ήρθαν και αυτά τα μέρη με τον πόλεμο τα πήρανε, μέσα στην Θεσσαλονίκη έγινε μεγάλος πόλεμος. Ήρθε από εκεί ο Τούρκος λοιπόν, πώς τον έλεγανε, να καταλάβει την Θεσσαλονίκη. Να καταλάβει τη Θεσσαλονίκη. Και μάλλον αυτά που λέμε. Κάθισαν οι Βούλγαροι και οι Τούρκοι και λέει θα κάτσουμε 15 μέρες. Κάθισαν 15 μέρες, δεν φεύγανε. Κάθισαν 20, δεν φεύγουν. Τράβηξαν λοιπόν τα σπαθιά δική μας. Φεύγετε ή δεν φεύγετε. Έγινε μεγάλος σύγχυση, μεγάλο πόλεμο. Και οι Βούλγαροι, και τότε οι Βούλγαροι με τα καψίκια και με τα αυτά έδειξαν τους Βούλγαρους και καθιδρύθηκε η Θεσσαλονίκη και έμεινε ελληνική. Έκαμε την ανταλλαγή τώρα, ήρθαν εδώ πέρα βέβαια. Έκαμε την ανταλλαγή, αλλά όταν πήγαν πολλά χρόνια ας πούμε, κοίταξε ο Κεμάλ, έκανε μεγάλο λάθος και έλεγε τι λάθος έκανα εγώ,
έδωσα λέει εμπορευμένους ανθρώπους από τη Μικρασία και πέρα από εκεί γαϊδούρια και χτυπούσε με συγχωρείς το κάτω του κάτω. Τι λάθος έκανα να κάνω την ανταλλαγή. Ναι. Δεν έπρεπε να κάνω την ανταλλαγή, διότι οι Έλληνες λέει ήταν έμποροι, έκαναν εξαγωγή και έφερναν συνάλλαγμα μέσα στην Τα Τουρκία. μεταλλουργία και τα αυτά. Ενώ το βάζανε- τουρκικό το συνάλλαγμα όλο έχει φύγει. Εκτός εκείνο που Δηλαδή, ήταν τεμπέλης, όταν ας πούμε, κάνεις ήταν. εισαγωγή, το συνάλλαγμα φεύγει όλο. Πρέπει να κάνεις εξαγωγή για να φέρεις το συνάλλαγμα. Και χτυπούσε με συγχωρείς κάτω το καπάτο και λέει τι κακό έκανα, λέω, που έκανα την ανταλλαγή. Δεν έπρεπε το ελληνικό το στοιχείο να φύγει από μέσα από την Ελλάδα, από την Τουρκία. Λοιπόν, πήγε κάμποσον καιρό η Τουρκία όλο ένα και πήγαινε μπρος το οικονομικό πήγαινε πίσω. Ρε αμάν, βρε ζαμάν, λέει ο Τούρκος τώρα, εγώ πρέπει να καλέσω μία εμπειρογνώμων επιτροπή από την Γερμανία, δηλαδή εμπειρογνώμονες αυτοί, από πού πέφτει αυτό και δεν Ναι, μελετητές. ας πούμε, να μελετητές. πέφτει η δικιά μας η αυτή. Ναι, Ήθελε μια επιτροπή Ομάδα. από τη Γερμανία και ναι, και έπειτα διέταξε λοιπόν και έφεραν μια αυτή η εμπειρογνώμονα από τη Γερμανία. Λοιπόν, καθίσαν οι Γερμανοί, φάγανε, πήγανε μέσα στην Κωνσταντινούπολη και λέει τώρα ας σηκωθούμε βέβαια να κάνουμε έναν γύρο, ας πούμε, τον κύκλο της Κωνσταντινούπολης, να δούμε ποιος είναι ένας, ποιος είναι άλλος και τι είναι. Από τη συμπεριφορά, ας πούμε, και από τα μαγαζιά και από την επιχείρηση θα καταλάβουμε πού είναι Ναι, αυτή η την δουλειά. εικόνα που θα δουν, ας πούμε. Γύρισαν. Λέει τώρα ας πάμε να κάτσουμε, λέει, και να τα πούμε. Πήγαν λοιπόν, κάθισαν οι Γερμανοί, η Επιτροπή βέβαια, με τους Τούρκους και ξέρω εγώ. Λέει, γέλασαν οι Γερμανοί και λέει, η δικιά σας η οικονομία πέφτει, λέει, τα εμπόρια τα έχουν, λέει, οι Έλληνες και οι Αρμεναίοι. Εδώ λέει πάμε σε ένα μαγαζί, αυτό τι είναι Τούρκο, ένα ψεύτικο, τουρκικό. Πάμε στο άλλο ψεύτικο τουρκικό. Τα αυτά λέει τα ελληνικά και τα αρμένικα τα μαγαζιά είναι φουλ γεμάτα. Δηλαδή εσείς έχετε λέει ένα παϊράχ, μία σημαία έχετε όξω τουρκική, αλλά άλλους σαφιική. Τι να κάνουμε, σφαΐ. Σφαΐ λέει στους Έλληνες. Ακούς σφαΐ στους Έλληνες. Πρέα Δεν τα μαύρε. ζήσανε, Μαρίκα. Καλά που δεν τα ζήσανε. Δεν πήγε πολύ καιρό, στιχοκορίζονται στα σόλα, η Λάμπου λέει, τα φερμάνια σφαΐ στους Έλληνες. Βρε μάμα, τότε είχαμε συμπεθεριό με τον Γερμανό, είχαμε του Κάιζερ, ο βασιλεύς του Κωνσταντίνου ήταν γαμπρός της Γερμανίας, είχε του Κάιζερ την... Και είχαμε συμπεθεριό, ο Γερμανός μας κλείσε. Ο Γερμανός έδιεταξε τη σφαγή, αλλά ο Γερμανός πάλι μας κλείσε. Λέει η βασίλισσα, αμάν λέει, χαθήκαμε λέει πατέρα. Λέει και λέει τι είναι. Έτρεξε, πατέρα κλαίει, λέει, πατέρα χαθήκαμε, λέει, κολλήσανε τα φερμάνια, λέει, Τούρκοι και σφαγή θα βάλουν στους Έλληνες. Ήξερε η Γερμανία που αυτή που την πόρτα. Σηκώθηκε ο Κάιζερ από εκεί ο Γερμανός και λέει, αντί σφαγή στους Έλληνες, στους Αρμεναίους. Πλήρωσαν οι Αρμεναίοι. Το πλήρωσαν. Λοιπόν, ένας ποταμός ήταν ο Γάγκιος ποταμός, λέγεται αυτός, από το Ρουσία, όλα τα νερά από εκεί, 110 μέτρα μια γέφυρα. 110 μέτρα. Και όλα τα νερά συσσωρεύουν από τη Ρουσία, σύντορα έχει και από εκεί έρχονται και κατεβαίνουν και φεύγουν και πάνε στα αυτά τα 100. Λοιπόν, διατάζουν οι Τούρκοι σφαγή στους Αρμεναίους, 1,5 εκατομμύρια Αρμεναίους, κοίταξε τι έκαναν. Από εδώ συγκέντρωσαν τώρα, είπανε αντί στους Έλληνες η σφαγή στους Αρμεναίους. Γι' αυτό λοιπόν εκεί στην Νικομίδια που ήταν οι Αρμεναίοι, στο Παχτιακιούχ που λέμε και εκείνο όλοι σφάγισαν αυτοί οι περισσότεροι Αρμεναίοι. Φουντεχλή το έλεγαν, Παχτιακιούχ το έλεγαν και πολλά άλλα τα οποία δεν ξέρω τα ονόματα του Σωρό. Αυτοί όλοι πήγανε στη Σωρό εκεί πέρα 1,5 εκατομμύριο Αρμεναίους. Το γέφυρα ήταν 110 μέτρα από εδώ και από εκεί ήταν οι αψίδες. Αψίδες ξέρεις, τα κάγκελα της γέφυρας. Από εδώ ήταν τη ζει οι Τούρκοι με τα τσουκούρια και με τα γαντσάρια πάνω στις αψίδες. Εδώ είναι η γέφυρα, εδώ ήταν οι αψίδες. Αυτοί ήταν εδώ οι Τούρκοι και εδώ μπαίνανε με τα γαντσάρια όπως κόβανε
κόψιμο και στο ποτάμι, κόψιμο και στο ποτάμι, 1,5 εκατομμύρια Αρμενέους έφτασαν. Ναι, ναι, και πολλοί Και το έβγαλαν και τραγωδία, κάνορ μου σουλαρί πιτάσει τσιρνάς. Όλο το ποτάμι γέμισε έμαλε. Ένα καθαρό ποτήρι να βρίσκεις, δεν μπορείς να βρεις να πεις. Κάνορ του σουλαρί. Και λοιπόν, και γι' αυτό λοιπόν η αυτή έκανε την εισφαή των Αρμενίων και τώρα αυτό το εορτάζουν κάθε χρόνο στην Θεσσαλονίκη και όταν γίνεται αυτό χιλιάδες έρχονται από όξω και περιφρουρούν τα γραφεία των Τούρκων για να μην γίνει κανένα έκτροπο και σου λέει επίτηδες το κάναν Τούρκοι για να μας κάνουν αυτό το έκτροπο. Γι' αυτό σφαΐσαν 1,5 εκατομμύρια Αρμενίους. Και έτσι ήρθαν σε αυτά τα μέρη και εγκατεστήθηκαν. Ναι, αλλά δεν έσφαξαν μόνο Αρμενέους, οι τραπεζούντα όλοι στο μαχαίρι Αλλά και πέρασαν. ήταν ανταλλαγή, όσοι μείναν και όσοι δεν ήταν σαν ανταλλαγή, έκαναμε νόμιμη ανταλλαγή, όσοι μείνανε και πολλοί Έλληνες μείνανε εκεί πέρα. Ήταν στα πρόβατα εδώ και πολλοί από το τραπεζούντα, πολλοί έμειναν και έμειναν Τούρκοι. Ύστερα δήλωσαν τουρκοϊπίκο και έμειναν Τούρκοι, οι Έλληνες εκεί πολλοί έμειναν. Τώρα βρήκαν τα παιδιά πολλούς και άρχισαν να ξεταράγουν. Πιο πολύ πάνε με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Γι' αυτό λοιπόν το εορτάζουν. Λοιπόν και 1,5 εκατομμύρια. Μετά συνέχισε, όταν ήρθατε στον Βόλο, βγήκατε στον Βόλο. Από τον Λοιπόν. Βόλο, ναι, και ατερματίσne Από εκεί συνάψανε. ήρθαμε λοιπόν, χυθήκαμε μέσα στο αυτό. Ήρθαμε, βγήκαμε εμείς, εμάς μας έβγαλε, ήρθαμε στην Νικομίδια τώρα για να φύγουμε. Γίνεται ένας πόλεμος, Παύλε, γίνεται ένας πόλεμος τώρα, τώρα φεύγουμε τώρα από τα σπίτια μας πλέον. Αφήνουμε πως είναι όλα, ό,τι είναι, μόνο την ψυχή μας και κάτι λαφριά πράγματα. Κατεβαίνουμε στην Νικομίδια, εμείς τώρα. Το χωρίο Ποσέδων. Από το χωρίο Ποσέδων, από το Χατζησπάν που λέμε και χαρπούς που άρχισαν το νόημα, Όλα αυτά μαζί. όλοι οι Έλληνες ήταν. Μαζί, ας πούμε. Κατέβαμε στην Νικομίδια τώρα, Τώρα, εγώ ήμουνα στο Γαράσατοδες, στο Ιαστρίκιατσι, και η μάνα με έτωνε στο Χατζησπάν και ανταμώθηκα με τη μάνα στο Νικομίδια μέσα. Εμένα με έδωσαν παιδί, ας πούμε, Ψυχοπαίδι. στο Ιαστρίκιατσι που λέμε και στο Αντάπαζα, τέλος πάντων ο πατέρας του αδερφού μου δεν είχε παιδί και με έδωσαν εκεί πέρα για να με κάνουν. Και ήρθα εκεί πέρα λοιπόν και εγώ άρρωστος, βρήκα τη μάνα μου, είχε και αελάδες εκεί πέρα, ακόμα δεν τα απάγωγαν τους Τούρκους. Πήγαμε τη μάνα μου, ο θείος μου σκοτώθηκε τέλος πάντων. Γίνεται ένας πόλεμος, γίνεται οι Τούρκοι θα μπουν μέσα στο Νικομίδια για να κάνουν σφαγή. Ήταν ένα τάγμα στρατού, αδυνάτησε η δική μας. Ύστερα κάνουν ένα σήμα, έρχεται ένα τάγμα, μαυρομάτι τον έλεγαν, ένα τάγμα στρατού, ενίσχυση μες στην Νικομίδια για να μην γίνει σφαγή σε εμάς, να μην μας πάτσουν οι Τούρκοι μέσα στην Νικομίδια. Γιατί ήταν όλο στη σφαγή δουλειά. Λοιπόν, εκεί που ήρθαν ύστερα, έκαναν σήματα ύστερα, πήγαμε, μας έβγαλαν στην Καρδίτσα, στη Θεσσαλία. Από εκεί κάτσαμε καιρό, τώρα 6-7 μήνες, 8 πόσο καθίσαμε. Εκεί πέρα, εγώ τέλος πάντων εμένα με έδωσαν σε έναν καλόν άνθρωπο κοντά, το έμπορας. Τέλος πάντων, να μην έφτασα όπως πέρασα την κοινωνία, σαν παιδί μου είχε και ξέρω, τέλος πάντων. Από εκεί λοιπόν κάθισαμε στην Καρδίτσα, ύστερα λένε πρέπει να φύγουμε στη Θεσσαλονίκη και από τη Θεσσαλονίκη για τους πρόσφυγες θα δώσουν μέρη για να πάνε να καταστηθούν, διότι εμείς ήμασταν χωριά και μέσα στην πόλη, είναι πρόχειρα δηλαδή. Από την Καρδίτσα μας έφεραν στον Βόλο. Καθίσαμε και εκεί κάμποσον καιρό, ύστερα λοιπόν, πριν να φύγουμε από την οικογένεια μέσα, γίνεται ένας πόλεμος, οι Τούρκοι να μπουν να βάλουν σφαγή. Ήρθανε 2 μεγάλα πλοία αγγλικά μέσα στην θάλασσα. Και αυτοί τώρα από τύχη είναι, διαταή πήρανε, βγήκανε έξω από τα πλοία και πολεμούσαν τους Τούρκους. Αυτοί που ήταν να βάλουν σφαγή. Και από αυτούς σκοτώθηκαν πάρα πολλοί διότι απάνω στα πλοία είναι αυτοί, πώς τους λένε, έχουν και τα όπλα τους, κάπως τους λένε αυτούς, με τα άσπρα τα ρούχα. Ναυαγούς και λένε αυτοί πολεμούν και στην ξηρά, άμα είναι ανάγκη, βγαίνουν από τα παπούρια και πολεμούν και στην ξηρά. Πώς έλεγαν, ας πούμε, τέλος πάντων στο όνομα δεν ξέχασα.
βγήκαν ένα άγημα από αυτούς και βοηθούν τώρα το δικό μας το στράτεμα και οι Εγγλέζοι μαζί μας να μην μπουν και να μην είναι σφαγή από την Τουρκία. Από αυτούς σκοτώθηκαν πολλοί. Βράδιασε τότε. Οι Εγγλέζοι θύμωσαν. Διότι αυτοί ήταν με άσπρα ρούματα και τα παππούλια, αυτά τους είναι άσπρα. Και με κρυάδες. Από αυτούς σκοτώθηκαν πολλοί. Θύμωσαν οι αυτοί. Ναι. Όχι, προσπαθώ να τους θυμηθώ. Αυτή είναι και... Μπορεί κάπως έλεγαν αυτοί. Και τώρα δείχνει καμιά φορά στην τηλεόραση, ας πούμε, αυτοί που βουτάνε κάτω και πάνε. Θαλασσοπόροι, όχι. Θα σου πω κάτι δεν ξεκινά. Τσάμπα στον νου ένα διάβολο. Ξέρω ποιους λέει, ας πούμε, στα αγγλίζικα. Τέλος πάντων από αυτούς σκοτώθηκαν πολλοί, οι Εγγλέζοι θύμωσαν. Αυτοί τώρα κοίταξε, μόλις βράδιασε, έβαλαν τον περιβολέα. Όλο το μέρος το ψάξαν. Το ψάξαν εκεί ένα μέρος τουρκικό, τον Ταγανού έλεγαν. Έξω από την Οικομίδια, αυτοί τώρα οι Τούρκοι τους βλέπουν όλοι μαζεύτηκαν με τα όπλα, με τα αυτά και το πρωί θα κάνουν αυτό επίθεση για να μπουν μέσα στο αυτό. Εν τω μεταξύ έκαναν και ένα σήμα να έρθει και ένα τάγμα στρατό από το δικό μας στρατό για να ενισχύσει την προσφυγιά να μην μπαίνει στη σφαγή, διότι όλα τα χωριά όπως ήταν γύρω μαζεύτηκαν μες στην Οικομίδια. Από εκεί πρέπει θα φύγεις διαθαλάσσεις για να μπει στην Ελλάδα μέσα, αλλιώς όλοι θα σφαγούν. Ήρθε ένας μαυρομάτι τον έλεγαν, αυτός ήρθε και εδώ πέρα, αυτός ο μαυρομάτης ο ταγματάρχης. Ήρθε ενίσχυση. Και οι Εγγλέζοι λοιπόν μόλις βράδιασε όπως σου είπα έβαλαν τον περιβολέο, το ξέρω, βλέπουν εκεί για ένα μέρος λέγεται Τάγανου, ετοιμάστηκαν αυτοί το πρωί θα κάνουν επίθεση Τούρκοι. Άρχινάει το πυροβόλο φίλε μου, να και να οι Εγγλέζοι, διότι δεν το έκαναν για τη μας, επειδή σκοτώθηκαν αυτοί, πήραν το ατομικά το ζήτημα. Εκείνα τα έκαναν όλα γης Μαριά μου. Το πρωί πούνα και εντωμεταξύ μας ενίσχυσαν και αυτοί οι Τσαρκιάζιδες. Ήταν ένα είδος Τούρκοι οι οποίοι αγαπούσαν τους Έλληνες και ήρθαν με το πλευρό μας, οι Τσαρκιάζιδες να λένε. Μπορεί να τάξα. Ναι. Κυρκασέοι λέγονται, ελληνικά οι Τσερκέζοι αυτοί ας πούμε είχαμε φίλους. Αυτοί ήταν, κοίταξε, αυτοί ήταν, δεν ήταν του Κεμάλ, ήταν άλλοι, οι βασιλικοί ήταν. Και ο Κεμάλ ήταν κεμαλικός, δεν ήθελαν τον Κεμάλ και κατατάθηκαν και αναγκάστηκαν αυτοί και τάχθηκαν με το πλευρό το δικό μας Τούρκοι και πολεμούσαν τους Τούρκους. Και ήρθαν και εδώ στην Ελλάδα. Εδώ στην Ελλάδα δεν ήρθαν, τους έδωσαν χωράφια, τους έδωσαν σπίτια. Ναι, γιατί διάβασα ιστορίες που λέει... Λοιπόν, εμείς λοιπόν αναγκάστηκαμε λοιπόν να φύγουμε, ήρθαν τρία μεγάλα πλοία αγγλικά. Λοιπόν, και άλλοι βγήκανε στο Κατάκολο, στο Ψάρι στην πάλι Ελλάδα, άλλοι βγήκαν στο Βόλο, άλλοι βγήκαν εδώ, άλλοι βγήκαν εκεί, λοιπόν, σκόρπισαν την προσφυγιά και άλλοι στην Αμερική έφυγαν πολύ, στην Αμερική έφυγαν πολύ και όσα ζώα είχαν, όσα ζώα και μέσα άλογα, ότι ήταν όλα τα βαφήκαμε μέσα στην οικονομία τα πήραν. Λοιπόν, εμείς εντωμεταξύ από εκεί βγήκαμε, όπως είπα, στο Καζίτσα και από εκεί είχαμε στο Βόλο και στο Βόλο ύστερα ήρθε διαταή. Καθίσαμε κάμποσον καιρό. Ήταν για να μας δώσουν σπίτια εκεί μέσα και ξέρω να μας δώσουν εκτάσεις για να κάνουν σπίτια. Λένε τώρα είναι διαταή τα πράγματα ησύχασαν, θα είναι αποκατάσταση προσφύγων. Και όσοι είναι γεωργοί ας πούμε, θα πάρουν, διότι έντονη ανταλλαγή είπαμε, οι Τούρκοι άφησαν τα κτήματα τους εδώ, να μας δώσουν τα κτήματα των Τούρκων, τα χωράφια και όπως άφησαμε και εμείς την ανταλλαγή από Κεμερία. Λοιπόν, η αμοιβαία ανταλλαγή ας πούμε, έγινε ανταλλαγή με τον Κεμάλ. Με τον Κεμάλ όταν έγινε ανταλλαγή, λοιπόν, είπε Βενιζέλος εγώ, λέει τώρα, σκέφτηκε αυτός, είπαμε τον ανθρώπινο στο λογαριασμό εκείνο, εγώ έχασα ολόκληρο Μικρασία, να μην χάνω και το μέρος το ελληνικό. Λέω εγώ πρέπει να κάνω, λέει, να βάλω τον Κεμάλ να κάνουμε το αυτό, την ανταλλαγή. Ναι. Να επανδρώσω τη Μακεδονία, τουλάχιστον να μην χάσω τη Μακεδονία. Η Μακεδονία λέει χειμώνα, καλοκαίρι πάντα έχει. Ναι, γιατί... Τότε λοιπόν έβαλε το Κεμάλ και τον λέει νικητής είσαι Κεμάλ. Δώσε το χέρι. Παραδέχομαι, είσαι νικητής. Αλλά ένα πράγμα θέλω να προτιμήσω. Λέει, τι θέλεις? Λέει να κάνουμε την ανταλλαγή. Να πάρω εγώ όσοι Έλληνες είναι μέσα στη Μικρασία με ανταλλαγή και εγώ να σας δώσω τους σκούρους. Και εσύ να δυναμώσεις με το κράτος και εγώ να δυναμώσω με το δικό μου. Γίνεται. Έγραψαν ανταλλαγή. Τα πλή θα πει τουρκικά και ανταλλαγή θα πει ελληνικά. Τα πλή ορμούς.
Και ύστερα λοιπόν ήρθαμε στην Καρδίτσα, ύστερα εμείς είπαμε εδώ, κάθισαμε στην Καρδίτσα κάπου σχεδόν ένα χρόνο, περίπου 8. Πώς συντηριώσασταν εκεί, ας πούμε, πώς συντηριώσασταν εκεί. Τι τρώγατε, αυτό, πώς ας πούμε. ζούσατε στην Το κράτος Καρδίτσα? δεν είμαστε, το κράτος. το Το κράτος μας έδινε. Τίποτα άλλο δεν, δηλαδή. Και ήταν και εξερδόιντα, μικράσια Τούρκ πολύ εκεί, ne peki πως ετέρνα να σε παύλε, βρε σαρδέλαστες, βρε γκρέγκα. Προσέχανε. Όπως το δικό μας το στράτο και κάτι καλύτερα. Οι Τούρκοι ξεντέλεγαν, αυτό μας κρατεί ένα χρόνο και δύο και τρώγαμε και πίνουμε και... Θα χορτάτε. Λέγωσε, αφού άτωσε και κάτι κουραμμένο στο χέρι να είναι. Αυτός και τεμετέρβα φόριζαν να κόφταν τα σακία και έκοψαν τα σακία και πίναν τα είδα και το σακί όπως τον έβαλαν να καπίναν την από πάνω και τα σέρια έτσι και πίναν ένα τσχαμάτς και πόρταν ένα τσαμογαϊδούρια και κουβάνα και γίνει παϊτό πατρόνα. Κάτι τέτοια είναι καλά μέσα, ας πούμε, πώς μας αντιμετώπισαν. Και εκεί να μην τα πολιολογούμε, έρθαμε εμείς από εκεί, έρθαμε στο Βόλο. Στο Βόλο αστέρναμε λοιπόν, τι πάνε τώρα. Τώρα γίνει και αποκατάσταση προσφύγων, έντονη ανταλλαγή και οι Τούρκοι όσοι έφυγανε, απέναντα ας πούμε οι πρόσφυγες οι οποίοι θα είναι εκεί. Έρθανε με τέρσανε από τα πήγες αυτό, είπανε ένα χωριό, για και εμάς εκεί. Έρχεται στη Θεσσαλονίκη. Όταν έρθαν στη Θεσσαλονίκη είπαν να γίνουν εμείς στη Θεσσαλονίκη όλοι είναι. Ναι, ποτάμι. Έστειλαν τον Παπάζογλου από εκεί και τον Τζανταρίδη και είπανε πάτε τερείτε χωρίο. Εμπόριο και ξέρουμε, γράμματα. Εμείς είμαστε γεωργοί, αυτά είναι γεωργοί. Και εκεί έντονται μετά μια επιτροπή, τον Κωνσταντίνο Τάισατίν και Παπάζογλους, τον Τζανταρίδης. Επήγαν έβρανε μια επιτροπή αποκαταστάσεως προσφύγων. Ελληνική αποκατάσταση προσφύγων. Επήγαν στην επιτροπή και είπαν έτσι. Εμείς θέλουμε να αποκαταστήνετε μας σε έναν τόπο. Εκεί είπαν το τόπο τον δεσέτερο. Είπαν μέσα του τόπο τον ορεινό. Χώρα θα πάει σε πόλικα. Νερά πάει σε πόλικα και ξύλα πάει σε πόλικα. Φιλόγια πάει ήταν. Ναι. Εκεί είπε ένας, εσύ το θέλετε το χωρίο, ξέρω, είπε ένας. Τσίλωσα σε ένα χωρίο, αλλά καταγείτε ναι. Ένα χωρίο το οποίο λένε Τραγωμάντσα. Εκεί το λέτε όλα είναι. Τουρκικά Τραγωμάνιτσα λεγόταν η άψα. Τραγωμάντσα, Τώρα δεν σας σταθμώ έρχομαι, το γράμμα τα φαίνεται να βγάλει. νερά έχει, χωράφια έχει, ξύλα έχει, ορεινό έχει, όλα είναι τι με κάνω το χωρίο της Άτσης. Και από εκεί λοιπόν, εκείνοι μερικοί θέλουν να είστε κάτι σαν και απέσαι εκεί στο Χαρμάν και ξέρω να δεν μέναν εκεί. Εκεί που ήταν οι Τούρκοι που ήταν Τούρκοι μετανάστευσαν συνήθως και φέρνηκαν τα τουρκικά εκτάσεις. Άρα ήσασταν γεωργοί και θέλησαν να στεκαν συνήθως και έρθανε αδά και πήραν χώρα. Ενώ εκεί πάνε στέκαν καλά ήταν. Καλά και να ας πούμε αν πολλά περάσαν. Να όπως Καλαμαριά. Όλοι πόντι είναι. Αυτοί δεν... Ναι, αλλά εκείνοι όμως τραβήξανε πολλά, δεν ταπεινωθήκαν, τους είχαν σαν γιους. Και έρθανε λοιπόν από Και ήρθανε, αποκαταστήθανε στον τόπο το οποίο δηλαδή οι Τούρκοι έφευγαν, εμείς καταλαβαίναμε τα σπίτια του. Οι Τούρκοι έφευγαν, ο Τάσης τον Κωνσταντίνο τον ίδιος πρόεδρο. Ναι, τότε δηλαδή κατευθείαν εκείνος εδώ. Και τον πατέρα με έλεγε τον θείο, έπαρε έναν οικόπεδο εσύ, αλλά ιδίως και μπορούμε να φτάνει. Ή εγώ πρέπει να φύγω ή εσύ, είναι τον πρόεδρο εσύ και τον εγωισμό του. Ο πατέρα μου έφυγε πεκεκά, όσοι έφυγαν πεκεκά κι άντζονταν τώρα. Είναι τώρα μέσα στον τόπο πάτη και σέντορα, θα και όλα είναι και τον πατέρα μου και την άλλη. Ναι, διότι ήταν, ξέρεις, έκανα τα αλόνια πολύ, έκανα αλόνια και χτίσαν σπίτια τους αλονάτες ανήσαν. Ο πατέρα μου πάει πηγά τώρα, με τα μωρά ήταν νέρα, 7-8 άτομα εμείς, όλα μωρά, μικρά μωρά. Επέμεινε και κάτι άτσπα, αναγκάστη η Επιτροπή Αποκαταστάσεως να δει και μας πάνε και δεν και σας πά και δεν και η Σόνα πακέθηκε πεκεκά και για εκείνο επίκρουσαν, άτσαν τον Ευηλία. Είναι τα μόνα, 2-3 εκεί κάπου ούτε είπε να τον τάει εσύ σου απαδακεκά. Εγώ για να φεύγω κείμε, διότι εγώ αδακεκά έρθα τώρα και ξέρω εγώ έδων και πρόεδρος. Ο πατέρα μου πάει, είχε μωρά πολλά, είχε 6-7 μωρά, μικρίσκα μωρά, εμείς ξέρω εγώ, φτιέτελες να άτσπα αναγκάσταν είστε δέκανε μας εκεί καμήρεψαν και δέκανε αυτά τα... Και ήρθαν εδώ πρόσφυγες που λες Λίτσα. Φτώχεια, κακό, μιζέρια.
αρχίζανε μέσα στα χωράφια, μέσα στη ζέστα με το τσιβί, φυτεύανε Καπνά, λιμνάζουν τα νερά, Δηλαδή, τι κουνούπια, Μοιάζει. έλλη, αυτά τα... Το μεροκάματο ήταν από την ανατολή του ηλίου ως τη δύση του Πέγουψαν ηλίου. τα δέντρα, τα Ο αυτά Το μεροκάματο έτσι ήταν. δουλεύαν από την- Από την το ανατολή καπό, του όλο ηλίου το ως τη δύση καπό, του ηλίου. Γιατί τα έζησα εγώ αυτά τα χρόνια μετά. ξέρω, Ας γιατί πούμε αυτά τα 15 διάβασα χρονών, χθες, 12 όταν χθες ήμουν, τα τα διαβάσει. θυμάμαι. Όλο το καπό. Τώρα πριν τους Τούρκους, το χωρίο αφού οι Τούρκοι δημιούργησαν ή πριν από τους Τούρκους υπήρχε άλλος... Όχι, Τούρκα αυτό τώρα. Άτσε, παίρνανε κόμματα δάπες. Ναι, δηλαδή τα Δεν ήταν σπίτια... μόνο αυτό. Δηλαδή όταν πήραν τη Θεσσαλονίκη, αντί ήταν εδώ και οι Τούρκοι. Ναι, Και μαζί με τη Θεσσαλονίκη την οποία παίρνανε, την πάει και τον Ανταλαή, ναι, παίρνανε. ναι, κατάλαβα, αλλά το χωρίο μου οι Τούρκοι δημιούργησαν Οι αρχικά. Τούρκοι. Ναι, Τουρκικά σπίτια ήταν, όπως ναι, του δηλαδή Κάκου. πριν τους Τούρκους ας πούμε Δεν δεν ήταν, ήταν. όχι. Αυτό θέλω να πω, γιατί γι' αυτό φυσικά δεν έχουμε και τους Σλαβόπονους και τους Ναι, άλλους. ναι. ενώ μερικά Όπου και αν χωριά επένες, Ήταν καθαρό χωριό, Τούρκοι. όπου και αν επένες, ας λέω οι Τούρκοι και οι εντόπιοι πάταν εδώ, εντόπιοι, αυτοί οι Βούλγαροι. ήταν αδά. Πώς, τα Βούλγαρικα τα χωριά ήταν. Η Ξυφώνια έτονη, η Αριδαία έτονη. Όχι, ατά ήταν. Γι' αυτό εκεί πρέπει να Έλληνες δεν ήταν, Τούρκοι και Βούλγαροι ήταν. Ναι, ενώ εδώ σε εμάς δεν είναι στο χωρίο, δεν πρέπει να έχει αυτούς ας πούμε Σλαβόπονους. Όχι, Κανένα, Ναι, ούτε αλλά ένα. Βούλγαρο το λέω. Καθαρή, μόνο καθαρή. καθαροί Τούρκοι ήταν εδώ. Οι Βούλγαροι εξισμέρι ήταν. Στα βορεινά. Όχι, στη Ξυφώνια, στην Αρδαία, έδεσα. Και Λουτράκι, τα χωρία, τα μικρά. Λουτράκι, εκεί. Αλλά δεν ήταν ούτε ένας... Και μετά εδώ άρχισε η μαραθώνια ζωή. Εγώ την έζησα, ήμουνα και ο Παύλος έζησε. καλά, ας βέβαια, πούμε, εγώ αλλά εγώ πιο πολύ έζησα την ζωή αυτή. Που λες Λίτσα θερίζανε με τα δρεπάνια. Στρέμματα ολόκληρα έπιανες με το χέρι και μια ζέστα ανιστική, πεινασμένη. Ναι. Μετά τα κουβαλούσανε με τα κάρα και με τα ζώα. Βόδια ήταν. Ζεύαμε 2 βόδια. Και τα βόδια κουβαλούσαν, τα κάναμε δεμάτια, τα Με τα σιτάρια, μάτια, τα τα κάρα φέρναμε αυτά που εδώ. έχουν με τα ξύλινα. τα Φτιάχναμε με το ελάσπι αλόνια, αλωνίζαμε, μέτρο η καταστροφή είναι από σκουπίζαμε, τη με τον αέρα ηχορίζαμε για να κάνουμε το σιτάρι να φάμε. Να φάμε. Τώρα ακούς και λες τι, πώς ήταν. Άσε, πώς είμαστε. Γιατί εμείς ήμασταν σύμμαχοι της Αγγλίας, πάντα ήμασταν το καλό παιδί της Αγγλίας και της Αμερικής, τους ακούγαμε ας πούμε και δεν μας υποστήριξαν. Και παιδί μου είναι... με τη Γερμανία και η Ευεγγίες Γερμανία κάνουν της την μέρας καποχή οι Τούρκ, αναγκάστηκαν και μετέρεξαν Ανταρκτικά πες στην Αίγυπτο, στην Πρασία. Ναι, αυτό ήθελα να Μαζί με ρωτήσω, τους ναι. Αρμενούς και αυτό ήταν Ανταρκτικά και πήραν όσο μιλάτε τον όσο κόσμος και έκαναν σαν εδώ τεραδά. Δηλαδή και πολλοί παπέμνανε στην Τουρκία. Ναι, καλά έχουν πολύ Έλληνες. Λοιπόν, Τις τις Αραβικές συναντήσανε. λοιπόν, τώρα, τις ας πούμε. προάλλες Παύλε έντονε μια εκπομπή. Απαντάτε με το Ιλάς και από στην Τουρκία και λέω. Αντί μετά και μετσάδας και μετά ήταν... Τα παιδιά, μα βλέπεις αυτά Ναι. που είδαν, ας πούμε. Ναι, και ταινίες εκεί μου είναι αυτά, είπε πολύ ζωντανές μισθά πόθηνιστον. Αχ, Ιάβρου μου λέει, εμείς λέει εξαδέρφα είναι, πολύ με λέει. Εμείς απρόβατα με λέει, και τον Ιανταλαή λέει και κόπαμε λέει και έτσι τέφιεται λέει και πέμναμε δευκακιάν λέει. Αναγκάσαμε λέει και πήγαμε την υπηκότητα τουρκική λέει. Αυτά στα σπίτι είχαν λέει υπόγεια με εκκλησίες, με εικόνες, με αυτά. Απάνας εκεί ήταν Τούρκ. Αλλά ύστερα λέει ήταν Ορθόδοξοι χριστιανοί, φοβόντουσαν. Διάβασα πολλές να Φοβόντουσαν από φοβία. Τόσο ο δάσκαλος από τη Φλόρινα, ένας, πώς λέγεται, που έγραψε βιβλίο πήγε και σε Αμερική, σου λέει ο άνθρωπος σε 10 χρόνια, Βενιζέλος που έφερε τους πόντιους, σε 10 χρόνια η Ελλάδα ξεχρεώθηκε από την καταστροφή από τους πολέμους και είχαμε και αυτό. Άλλωστε βιβλίο, τώρα ξέγγαν βιβλία. Διάβασα πολλά. Διάβασα το βιβλίο που το πολέμους ήταν και ο Ανταρκτικά. Ο Πόντος και το Κάρς λέγεται το ένα που έθεβαν στον Πόντο, έθεβαν στην οικογένεια, τώρα το παιδί παίρνει την οικογένεια και έφυγε στη Ρωσία. Και γράφει αυτός το ντοκουμέντα, τα οποία τα Εκεί μου είναι εμείς παιδιά στεξεύαμε που λες και έφυγαμε εκεί, είναι ο Κύπατο. Πήγαμε σε έναν λαζοχώρ. Είναι ο Κύπατα, το πες. Ας λέω και εκείνο πά. Πήγαμε σε έναν λαζοχώρ, αντίν ήταν ο Μεμέτς και Σεΐνς ήταν, αντίν Λάζ ήταν. Λάζ κάμουν μέσα καλά και εγώ, Λάζ Πόντι. ο Πόντι έγραψα, καθαρά καλά. Είπε εκεί μου είναι λέει, για βρούκαμε λέει, εγώ τώρα πέρω σας και πω σε ένα γυαλαγό που να πέσει. Ακούω για πάνω σας, το χωρίο του είναι χαμηλά και δεν ήταν ψηλά. Άφερος σας είπε, άτρωγε, μπαίνει δεξάμι στεναχωρεύκες του είπε. Και είπε εκεί μου είπε, ο άφερος σας χάπαρε, κάταν είναι τι είπε, τα πράγματα καλά, λέω σας καλά είναι. Αλλά στο γυαλαγό που απέστε και κάθεστε είπε, εγώ κάθε βράδυ άφερος σας πάει για ψωμία, ό,τι θέλει. Κάτσαμε ένα 2 μέρες εκεί στο γυαλαγό που απέστε, θεωρούμε υστεράντων έναν πόλεμο με το Ανταρκτικά, με το τουρκικά τα Ανταρκτικά.
Έπαιγε είπε μας η Αύρη είπε. Τα πράγματα εκεί πάνε καλά, αφαιρετή. Αφού ζούμεναν το ζουμάρι και πίνανε το σταυρά μας στο ζουμάρι. Αυτοί Τουρκμέδες ήταν, Έλληνες ήταν και ήταν Τούρκοι. Υπάρχουν πολλές φίλες σας. Και η παιδί μου είναι καλά και είμαστε εκεί, ποντιακά, όπως καλά και μου. Τότε εσείς αγορίας παλικάρα του Σαβουνά αντέχωσαν. Ήτανε παλικάρε. Και αυτός είπε, μα αφαίρεται η Αύρη μου είπε, τα πράγματα εκεί πάνε καλά. Αλλά έκανε μας σε φάει αψωμία και σε κουβάνε μας από τους Έλληνες ένας πόντος ετωνή και φέρνει μας χαπάρι. Και είπε και ξεβαίνω σπόρι μας στο χωρίο μου, να το σύρνει εκείνη, είπε σύρνει, είπε τα πράγματα εκεί πάνε καλά. Κάνεις πώς είπε κάνεις. Ξεριζωμένη γενιά η Πόντιοι. Αλλά την Ακόμα έρχονται Ποντιακά από όπως τη καλά και Ρωσία. εγώ Τώρα μισθά αυτοί είδε. που ήρθαν οι 12.000 Αφού από τη η θεία Ρωσία λέει την δεύτερα ήταν αυτοί που ήταν το 22 και βγήκαν εκεί. Ανατάν παπατάνε τώρα εμείς αυτό έρχονται. είδαμε, το ζουμάρα στο ζουμόνο με φτάνε και έναν παράες. Και η θεία το ίδιο είναι. Θα εμείς η Αύρη με λέει, ας η μάνα μου και στον κυρού μου Α, είναι το το ίδιο. έμαθα, ναι. Επήραν το σταυρά πάνω στο ζουμάρι. Τότε εσείς κανένας πολέμησαν εκεί, Σαβουνά, σε αυτά. Πώς ήταν πολύ, Ο μεγάλος αδερφός του πατέρα μου, ο Χαράλαμπος, αυτός που έχει το όνομα ο Χαράλαμπος, εκεί σκοτώθηκε, στον τουρκικό στρατό. Όχι στο Τουρκικό, δηλαδή πώς βγαίναν αντάρτες στο Πώς βουνό, ας κάτω με πούμε, τέρμα και- πολέμανα με γιατί- την... Βέβαια. Υποστήριζαν... Πώς πολέμανα την τέρμα, πολέμανα, μπήκαν ανταρτικά και υποστήριζαν τη μέτρο την φυγή για να φεύγουν, για να Και μην πολλούς κουνούν. ας πούμε σκοτώσαν οι Τούρκους. Τούρκοι ολόκληρα χωρία δίνανε. Ναι, καλά, και από τις δυο Εγώ ο μεριές. μεγαλύτερος αδελφό μου είναι σε πίσω στο στρατό, είναι πώς σε πίσω στο στρατό, λέγω. Λάμπο λέγανα τον, έπαινας πάλι κάτσε τον τώρα. Αφού τα δύο πιλάκια μου να βάλεις άκου να πήγε τους. Εφορτού τον οι τρία τενεκέδας κοκκία και μπαίνει στο ζούντσαι ρε λέγανα και στο τσαμούλου που γαζούν. Παλικάρια, καλά ήταν. τώρα. Εν τον καιρό αναλόγω στα σαμπά και πιστεύετε πάρκια λέγανα τα. Τα πρόβατα ήταν σέβαν τότε και πίναν τα πάρκια και εκεί πίσω βάλουν τα λευρία πάπα. Και φορτούνταν να Το και μπαίνουν. δέρμα. Δέρματα, ναι. Πάρκια, εσύ ξέρετε τα πάρκια το λέω. Και μπαίνει στο ήτο. Άτον επιστράτεψαν τον Λάμπο. Και εκεί κάτως τα Αρμένα σε χάτεψαν και πήγαν σε έναν Αρμενό χωρία, μπες αγλάψαν εκεί. Άτι οι Τούρκοι πήραν τα Αρμένικα κατά λασβίδια και κοπάνι, τα αδελφό με πήγε. Πήραν τον εργάτη και κοπάνιζε λασβίδια εκεί στο αρμέντικο χωρίο και πήγαν τα κατάσχεση όλα. Ναι, Και καλά. εκεί ασαγλάβαμε και παιδιά το σε φίλε σε με και πήγαινε και με δύο γουρούχια. Α, έτυχε, πέρα. 20 χρονών παιδί. Έκλαψε 20 χρονών. το 20. Και πήγε έκλαψε και πήγε φίλε σε με και πήγε απλά. Τι εννοείς να πήραμε και πήγαν στρατιώτη. Πήραμε και πήγαν στρατιώτη γιατί είναι Τούρκα χωρισμένα. Εσύρεψαν το στο μέτωπο. Στο μέτωπο αντί η τροφή και μπαίνει. Επένανε κρυφτάνε οι Τουρκιδόν τα κοπάδια και τη νύχτα τσάζαν και τρώγανε. Αντί οι Κούρτ. Οι Κούρτ από το ένα να σκύνεται διάτ, οπλίστανε. Εκείνη τα κοπάδια σου ήταν. Πήραν απέναν όπλο και πήγανε μπλόκο το φυλάκι εκείνο. Το είπε Μαγαρατσιάς αδά ο Γιώργος. Εκεί στο φυλάκι απέσε τον Γιάβρη, είπε με και ο αδελφός της τον Χαράλαν που είπε και εκεί στο φυλάκι απέσε τον, όπως εξόντωσαν εκτίρουν το φυλάκι και πέσει σκοτώθηκε. Αντί πεινασμένοι ήταν, πέραν τη νύχτα, όπως από την Αλβανία τώρα, όπως από την Αλβανία πέραν. Η Λάζη ήταν πολύ Διέκοψα Παύλη, έρθε ένα ποντιακό θέατρο απάνω στο σχολείο και πήγα κι εγώ. Και εκεί που εμάζευαν τους Έλληνες και τους αυτούς, έρθε έναν μάντρα. Και ο μεγάλος, ο Τούρκος, ο αξιωματικός, ζήτησε 3 ελληνικά ονόματα. Και άρχισε και λέει, Χαράλαμπος Ελευθεριάδης, μία ανατρίχιασα. Ο Παύλο ο ψηλές πάξενα. Χαράλαμπος Ελευθεριάδης και άλλα 2 ονόματα. Ένα ποντιακό έργο. Δεν το θυμάμαι τώρα. Και έτσι άρχισε τη θείονωση με το Αυτά όνομα. θέλω να ξέρω. ότι είχαμε Εγώ παλικάρια, ανατρίχιασα μόλις άκουσα μέσα στο ποντιακό θέατρο. Ήρθα, το είπα τον πατέρα μου και το Είπε θείο ο Πασιά με τον Ήλισης, το θείο το χαρά. Είναι Και η αυτή Θεσσαλονίκη. είναι όπως λέει ο πατέρα μου ακριβώς. Τα ίδια στοιχεία περικύκλωσαν ατσίπες Ναι, και έκαψαν. Έκαψαν. Έδειξε εκείνα τα μέρη όλα έτσι τα... είναι πήγαιναν οι Τούρκοι πένανε κρυφτάν και τρώγαν τα τσατοκοπάδια τότε και ο Πασιά μπακείο τον στο φυλάκι του. Κατάλαβα, με ναι, την ήταν Τούρκη. οι αυτοί, ας Εκεί πούμε. πήγανε οπλίστανε Οι Κούρδοι, και ήρθαν Χαράλαμπο Ελευθεριάδη. εξόντουσαν το φυλάκι και πέσε τον και ο Λάμπο Δεμέτρο και εκεί σκόψε. Μπορείς να πεις πώς συγγενεύεις με Ελευθεριάδης και με τον πατέρα μου, ας πούμε? Πώς είναι η Είπαμε, συγγένεια? ναι. Κοίταξε με τον πατέρα σου είμαστε ξαδέρφια. Όχι, όχι. Πού το σόι, δηλαδή Οι από πού παππούδες έρχεται? μας είναι αδέρφια.
Εμείς με τον Στέφανο, είμαστε Με τον παππού μου αδελφίων δηλαδή. παιδιά. Όχι τον Στέφανο, τον Του παππού μου, τον του αδερφό. Στέφανου ο πατέρας και ο δικός μου ο πατέρας ήταν αδέρφια. Εμείς με τον Στέφανο είμαστε πρώτα ξαδέρφια. Εγώ με τον Παιδιά. παππού σου δεύτερα ξαδέρφια. Ναι. Τώρα με η τον Αλέκα Αναστάση. μαζί μας, με μένα είναι Ο τρίτα. παπάς σου και η Αλέκα είναι τρίτα Και ξαδέρφια. εσύ Στέφανος- και ο Θοδωράκης είστε, ας πούμε, Τέτα. Ο πάει, Στέφανος και αυτός ο συνεχίζει. Κώστας ο Ελευθεριάδης, ο πατεράδες μας ήταν αδέρφια με αυτούς. Ναι. Εμείς με αυτούς παππούς είμαστε μου, αδερφοπαίδια. Πώς τους λέγανε? Τώρα Ο Τσιανικάν και Τσιανικάν. Τσιανικάν τους έλεγα. Η γριά αυτή ήταν από το ο Τσιανικ. Γουρπάς. Αυτή ήταν, κοίταξε, από το Τσιανικ. Τσιανικ θα πει, ήταν ένα μέρος της Τουρκίας το οποίο το λέγανε Τσιανικ. Χωριοίτες, δεν το ξέρω. Τσιανικ, δηλαδή όπως το Τσιανικία. Ξυφωνιώτης, ο Αψαλιώτης, Α, δεν γι' ξέρω αυτό τι. σας λέγανε Και Τσιανικ. από εκεί κάτι πήρε, είναι ιστορία. ο Τσιανικ από εκεί πήρε γυναίκα. Αχα. Ήταν πόντι από εμάς και λέει από το Τσιανικ πήρε πόντια και από το Τσιανικ έμεινε δηλαδή εκείνο το Αυτή είναι δηλαδή, πώς θα το πούμε, η Τσιανικίνα. του παππού σου οι γονείς δηλαδή. Ναι, Ήτανε του το- παππού του οι γονείς. Από το Τσιανικ Τους είναι. Ελευθεριαδαίους. σας Τσιανικ παρακαλώ. ήταν αυτή, Ελευθεριαδαίοι, στην αυτός Μικρασία ο ήταν Ελευθεριαδαίος ο χωριό μεγάλο και ήταν από την Τσιανικία το λένε, Τσιανικ, όπως λέμε η Αρδαία. Και λέω από την Αρδαία πήρε Αρδεώτης. και αυτοί λένε από την Τσιανικ και έπαιρνε Τσιανικ απάνω. Έμεινε Έμεινε έτσι. από εκεί. Η Τσιανικίνα αυτή ήταν η θεία μου και ο ανώτερος της Τσιανικίνας ήταν με τον πατέρα μου αδέρφια. Εμείς με εσάς είμαστε πολύ Δηλαδή και από την Το μάνα. σόι, ρε, Ναι, το ναι. αίμα, ας πούμε. και από, Αυτό τη, είναι. και από τη μάνα μεριά και από τον παπά μεριά είμαστε Α, είναι και σε μάνα. ναι, μα ένα γέμα είμαστε. Έτσι. Είμαστε πολύ... Και όταν ήρθατε εδώ στην Ελλάδα μαζί ήταν όλοι Εμείς οι με τον Στέφανο Ελευθερόπαιδοι. τον θείο σου, Όλοι μαζί θα με τον Στέφανο τον θείο σου αδελφοπαίδια ήμασταν. Ναι. Ο πατεράδες μας ήταν αδέλφια. Αυτός ύστερα στην χαρά σου που λέμε αυτόν τον Δημήτρη πάλι και αυτός αδέλφος ήταν μαζί μας. Όχι. Είχαν και έναν αδελφό Ένα σκίδρα είχα. Πολλοί από τους Ελευθεριαδαίους είναι στην Κοζάνη πολλοί Ελευθεριαδαίοι. Ο Από τους πατέρα μου δικούς λέει μας, ναι. έχουμε συγγενούς στην Υπάρχουν Κοζάνη. πάρα πολλοί Ελευθεριαδαίοι. Εσύ δεν λες, Έχουμε- έχουμε συγγενούς Ένα στην πώς το Κοζάνη. έχουμε Στην Βέργεια στην κάπου Κοζάνη. ήταν κάτι. Ελευθεριαδαίοι Ναι, πήγαν και στην ναι. Κοζάνη. Βέβαια. Ο Γουρπάς ότι να λέγουμε την Ελευθέρα. Και αυτός πατέρα μου αδελφό είναι. Ναι, δηλαδή όλοι από αδέρφια Ναι, αυτά αδέρφια είναι. Οι είναι. Ελευθεριαδαίοι εδώ που Αυτή είμαστε. είναι σε ανέψια του Ελευθεριαδαίου, να πούμε, εξαδέλφια. Καλά σε ένα τζάχ ήταν, σε Ναι, ένα αυτό ναι, ήταν. Ναι, ναι, δεν όλοι ήταν, αυτοί είναι από μέσα από... Να μια σε πω, οικογένεια. εγώ δεν θέλω να πενευθώ. Μέσα στο Χαγιασμάνι πρώτοι ήμασταν εμείς. Ναι, έχω ακούσει. ας Να σε πούμε, πω, για Παύλε. αυτές τους- Ο πατέρας μου ήταν χαλκουργός. Πρώτα έφτιανανε καπάκρια, τεντερέδες, γύλαβα. Έναν. Δεύτερος λόγος, μέσα στο χωριό σιτοκαθαριστική μηχανή μόνο εμείς είχαμε, γερμανικιά. Από όλα τα χωριά, γράμματι, αυτοί, από ας εκεί από πούμε, το ήταν, Ζουντσάιρ το λένε Τσαμούλου, Πογάζ, αυτά όλα τουρκικά χωριά και έφερνανε από εκεί λοιπόν και καθάριζανε το σιτάρι μέσα το χωριό. Σε μέσα το χωριό, κατάλαβες, και παίρνει Α, τώρα αδα ποιος και ποιος έφτανα στο Χατζημάν. Ποιος, ας πούμε, Ελευθεριαδαίοι, Τσαβδαριδαίοι. Ελεύθεροι Δέοι, Τσαρταριδέοι, αυτή είναι μεγάλη σχολεία και πολλοί άλλοι δηλαδή. Οι Παυλιδαίοι, Ο οι Γαρατζάς, Παπαδουλιδαίοι. ο Γαρατζάς τι να λένε, ήταν ο Πατρίξ τι να λένε, Πατρικάν. Καζαντζίδης. έπειτα τον ξέρω τι να λένε αυτοί όλα που Είναι Καραπαναγιωτιδαίοι. Καραπαναγιωτιδαίοι. ξέρω τι να λένε. Οι Ηλιαδιδαίοι αυτοί είχαν ολόκληρο αυτό. Αυτό έχει μεγάλη Ο Κύριλλο τι να λένε, και αυτός ήταν σιδεράς, ο Κύριλλο. Ο Κύριλλο, ο σιδεράς, ναι. Αυτά τα παιδιά. η Κασαπαντώνια Ναι, ναι, ήταν. άμπραβο, ο Κύριλλο, αυτοί ήταν σιδεράδες. Ναι, αυτό με ενδιαφέρει και θέλω να ξέρω ποιοι είμαστε. θα το Ναι, πω και έτσι. μια οικογένεια είναι τραπεζούντι. Ξέρεις ποιος είναι ο Ριζάς, πώς λέγεται στο επίθετο Ριζάς. Βασιλιάδης. Α, Αυτοί ήταν τραπεζαλούδες. τραπεζαλούδες. Γιατί Μια εγώ- οικογένεια Εγώ μόνο. διάβασα ένα βιβλίο Ποντιακή Εστία από την Αθήνα που διέδιδε και κάποτε ο Λευτερόπουλο και ο Δελέρης έδωσαν συνέντευξη. Τσάκισε μετά τα σόγια για την αψάλα. Και λέει, Και στις Μέσα στα σόγια τσάι, ναι, το βιβλίο το είχε ένας αυτό στην Αυστραλία. Και μου έδωσε και διάβασε και τα μέτρα τα σόγια που ήταν τα μεγαλύτερα και δημιουργοί της αψάλου. Ναι, Δεν βέβαια, τους έχει καθόλου. μεγαλύτερα σόγια Δεν ήταν έχει τα άλλο. δικά μου. Ο Λευτερόπουλο Δεν έλεγε τους συνέντευξη έβραξε. και ο Δελέρης, ας πούμε. Επειδή είναι αγκαραλούδες Ναι. αυτοί και από ζηλοτυπία. Ναι, μα εγώ με έκανε εντύπωση και το ψάχνω. Από ζηλοτυπία ζηλοτυπία. δεν- Και λέω βέβαια. καθόλου τα δικά μας τα σόγια ήταν, ας πούμε, που... ενώ κάνανε. πρέπει αυτό να τα πει Η όλα. μεγαλύτερη διότι- εδώ μέσα, γεγονότα μεγαλύτερη είναι αυτό. σόγια Τι είναι σχέση είναι Ελευθεριαδαίοι
και Τσαβδαριδέη Και Καραπαναγιωτιδέη. και Καραπαναγιωτιδέη. Αυτά τα τρία και μετά ακολουθούν οι Είναι η άλλοι. Παπαδοπουλέη ύστερα Ναι, αυτή, ας πούμε. Παπαδοπουλέη. Και αυτή είναι ανακατεμένη. Η Παπαδοπουλέη Είναι ο Παπάς και πίτα, έχω με τον Παπά, ο Παπαστόφορα. Γιατί χίλιες. Εσείς, οι Παυλιδέοι είπα το. Παυλιδέη, Ασλανίδης, Μασλανίδης, ποια γίνεται. Ο Ιπαυλιδέη Είπαμε, είναι. Παυλιδέη. Ασλανίδη. Ασλανίδη. Πατέρα. Ναι. Από Κυριακή. Ναι, ο Ναι, Κυριακίδης αυτό δεν ήθελα να ήρθε ξέρω, εδώ ναι, στη Θεσσαλονίκη έμεινε. Έπειτα εμείς είχαμε και... Εμείς είχαμε και τρεις. Θέλω να ξέρω ότι είμαστε εδώ. Χάτζος Μανούδης είχαμε και τρεις ποπάδες. Είχαμε τον Παπαχαράλαμπο, τον Παπασεμιών, Τον Παπαστόφορο. τον Παπαστόφορο. Τρεις ποπάδες είχαμε στο χωρί μου. Α, στο χωρί μου Η είναι. Παπασημειώνων στο Ναι, στο Χατζημάνι. χωρί μου είναι ο Παπαχαράλαμπο. Ναι, ναι. Δηλαδή- Το χωρίο μου ήταν και όπως ένα Οι το Τσακμακλιδέοι, οι Τσακμακλιδέοι, Τσακμακλίδη, αντί και είναι Χατσοσμαλούδες. Χάτζος Μανούδης, Τσακμακλιδέοι. έρθαν στο Τσαχμάν και λέγονται Τσαχμακλίδες. Δηλαδή κοντά ήταν αυτό. Τσακμά. Όπως οι γορχαμάλουδες που ήταν, ας πούμε, και τα αυτά. Δηλαδή, αυτοί ήρθαν στο Τσαχμάν και ήρθαν, εγκατεστήθηκαν μαζί μας μέσα στο χωρίο και αν τα Τσαχμακλίδες. Στο Χατζουσμάν, αν και φύγατε από την Ορτού, συνέχιζε ποντιακή κουλτούρα. Κανονικά ποντιακά μιλούσαν. Όχι ποντιακά, καθαρά ποντιακά. Ενώ δεν ήταν, επειδή δεν ήταν μέσα στο Ούτε πόντο. τουρκικά ας ούτε πούμε. ποντιακά μιλούσαν. την Καταρίνα. Ήταν όλοι, ας πούμε, δεν είχε... Αλλά με τους Τούρκους Ο παππούς ο Χρήστος βλέπεις ήταν οι Τούρκοι εκεί, ας πούμε, πολύ και δεν μιλούσαν τα τουρκικά πιο πολύ. Εμείς άλλη γλώσσα δεν ήξεραμε, όλο ποντιακά. Όλα τα χωριά εκεί. Α, Αυτά τα χωριά που σου λέω όλα ποντιακά μιλούσαν, καθόλου τουρκικά. Και το ότι ξέρω ότι όλοι ήσασταν γράμματοι, γιατί ήταν μερικά από εκεί τώρα που συναντάμε ποντίους, ας πούμε, από Σκουζάνη και εδώ. Γράμματα δεν ξέραν. Ενώ από το Χατζημάνος ήρθαν οι ας πούμε, όλους και γράμματα πώς, ξέρω. εφημερίδες διαβάζαν, ας πούμε. Ρε, εγώ ξέρω και γαλλικά, πήγα και στη γαλλική σχολή. Και εγώ τώρα αν δεν... Σε τι οφείλει, αυτό είχε τα σχολεία δηλαδή. Εγώ τώρα εάν δεν χάλανανε το ίδιο τα γαλλικά φαρσί. Τα Α, Μπ, Σ, Δ, Ε, Φ, Ζ, Ι, Ζ, Κ, Από L, τότε M, ξέρεις, ας πούμε, N, την O, αυτή, ναι. D, Q, Y, Z, το αλφαβήτο. Accent de Q, accent grave, accent circonflexe, oxyamoré και βρίσκομαι. Ouvrez la porte. Ouvrez la porte. Άνοιξε την πόρτα, fermez la porte. Λίτσα, τα καταλαβαίνεις αυτά. Εγώ γαλλικά δεν ξέρω καθόλου. Δηλαδή, η μάθητη, Δεν ξέρω γαλλικά. Δηλαδή, τα σχολεία ήταν Άλλες γλώσσες δεν, αλλά γαλλικά. Fermez la porte. Σφάρα την πόρτα, ouvrez la porte. Άλλη ερώτηση έφτασε ο Παύλο. Πώς Τα ήταν. σχολεία, δηλαδή, είχε τα σχολεία και υποχρεωτικά. Είχαμε κάνανε- σχολεία δασκάλους από Γάλλους. Γάλλους δεν είχαν, Γαλλομαθείς. Όχι, δηλαδή τα ελληνικά τα σχολεία που, ας πούμε, στα γράμματα που τα μάθατε. Από το χωριό μας εκεί είχαμε δάσκαλο. Ναι, Είχαμε δασκάλους στα ελληνικά. το σχολείο ήταν υποχρεωτικό δηλαδή, κάπως ας πούμε Ναι, στείλανε. και τα γαλλικά εγώ τα ήξερα καλά, δηλαδή, αλλά Από εκεί δάσκαλοι ήρθαν και εδώ. όπως Ναι, έφυγα καλά. τα βιβλία τα Μερικά άφησα εκεί μέρη πάνω και δεν πρόλαβα Δεν να ξέραν γράμματα. Ναι, ναι. Έχουμε γέρουσα Ξέρανε. γράμματα. Ξέρανε σε Ο εγώ. πατέρα μας πούμε και ξέρανε. Για να είναι αυτό το άλλο. Ναι, ναι, όλα. Αν δεν βούτυνε σε καμπάν, υπάρχει στην Ετωλιουήματα, μάλιστα κυρία. Όλοι τους ήξερα ναι, κάμουσα. όλοι ξέραν να γράψουν και να διαβάσουν. Σχολείο, εκκλησία. Και εσύ από το Χατζουσμάν ήρθες. Σουβάλ λένε το Ναι, από άλογο. εκεί. Λαπόρτ λένε την πόρτα. Δεν ήξερα. Σουβάλ λένε το άλογο. Λαπόρτ λένε την πόρτα. Φενέτ λένε το παράθυρο. Γιουβάς στην Ελλάδα. Ουρέ άνοιξο. Φερμές πάλι. Από τότε τα Ναι, τα θυμάσαι. Παρόλο που και... Μάθησα τα βιβλία μου, μιλούσα... Εγώ άμα δεν χάλουσαν το ίδιο την γαλλική θα την είχα... Λίτσα η ώρα Για- επέρασε μας. Λίγο θέλω να ξέρω για χορούς, για τέτοια, είχαν κάποιους συγκεκριμένους χορούς, αν θυμάσαι. Ήθη και έθιμα αυτά Το πρέπει μια άλλη τικ, μέρα το να τα χορεύαν βάλουμε αυτά. κάτω. Α, τους Θυμάσαι χορούς καθόλου τους ποιους κάνατε χορούς μόνο. κάνανε. χρόνια. Γιατί μέσα στο πόντο ήρθαν. Παραδοσιακά Έλεγαμε είχαμε σαλαντίκο, λάζικο χορών... Τι πιο άλλο. Αυτό το κότσαρι το... Τύπουλίτας έλεγαμε... Κότσαρι. Το κότσαρι το χορεύανε. Ναι, Κότσαρι. βέβαια. Το τσάμπασι από εκεί 4-5 είναι. χορών. Σερενίτσα. 4-5 ήταν, αλλά επειδή ξέρω σε διάφορα μέρη του πόντου χορεύαν άλλους χορούς, γι' αυτό. Το τίκ ήταν πάμποντιακό, εντάξει. Όλα πάντα. Το κότσαρι, Ήταν το σαλάν. Ήταν το... το σαλάν είδες, δεν το ξέρω. Δεν το ξέρει. Ήταν το πουλίτσας που λένε. Ναι, ναι. Πουλίτσας. Ο Θόδωρο πέρα τον και χορεύω. Αυτό δεν παίρνει και χορεύω.
οι κοπέλες που Ο δεν Θόδωρο παίρνει και χορεύει, δεν λέγω σε μπάμπο, δεν λέγω σε μπάμπο, δεν καλέσκεται με και χορεύει, δεν λέμε. Εκείνος ένα άσταγμα. Εκείνος μια στο Εγώ αν δεν χαλούσε το αυτό, εγώ θα τον ήξερα παππού τα να στείλω γαλλικά. τον πατέρα. Αρχή θα ήξερα. Μουσικά όργανα έχει τη λύρα. Αφού τα γράμματα από έξω τα ξέρω τα αλφαβήτα. Καλά από ό,τι καταλαβαίνω πολλά που πολλά και τα θυμάσαι. ας πούμε, Αξαντικιού, μαθαίνετε. αξανκράβ, οξία βαρία και περισπομένη. Κατ. Αμπεσέντε. Ένα ξάκι Δεν την από γράφει Μαρία. Μαρία. Ναι, καλά. Με την γονή μου. Αν του ακάτ. 1, 2, 3, 4. Δηλαδή τα πήρα καλά, αλλά. Για πες μου, να δω πώς την είχα. Και Αλλά χάλασε, εσύ από το Χάτζη Οσμάν ήρθες μαζί είχατε έρθει. Δηλαδή όλο μια ομάδα, όλοι μαζί ήρθατε στην Ο Αυστραλία. Κοριτζάκη ήρθε 4 χρόνια. Όχι παντρεμένοι, Οι οικογένειες δηλαδή μαζί. όλοι μαζί. Μαζί. Εγώ δώστε μια γαλίδα λοιπόν εκεί, του Εδώ μάθαμε πήρα την στο σχολείο. και κάτσαμε Εδώ, εκεί αχα. και Σε αυτό το «Ω, σχολείο. καλά, Το πέτυχε. δεν λίγο θα μαθαίνεις τα γαλλικά». Από Εγώ τότε μιλούσα δηλαδή. γαλλικά και πέρα. Με αυτό το σχολείο. Πέρασαν αρκετές γενιές. Ναι, Ρε, αλήθεια. ήμασταν πολύ προβοδεμένοι, αλλά χάλασαν. Εγώ τώρα Ήτανε γιατί βλέπω και εδώ, Κοίταξε, και εδώ όλα τα... εγώ δεν μπαίνω εγώ ο Παύλος που λες εγώ. Κοίταξε, φαίνεται. Στο μόνος που έπεσα και ήταν και ο θείος μου και γαλλικά θα μαθαίνα. Και Οι Ελευθεριαδέοι, Τσαβδαριδέοι, Καραπαναγιωτιδέοι. αλλά Και εκεί πρέπει να είχατε πιο μόρφωση, ας πούμε, και πιο Βεβαίως, προδεσμένοι. μα Βλέπεις λόγω οι Παπαδοπουλέοι, αυτοί οι περισσότεροι μείναν πίσω και τα παιδιά Είναι δεν έξω τα μορφώνανε. δέκα οικογένεια. Εδώ όσοι ήρθαν όμως από τα δικά μας τα σόγια, κάθε οικογένεια προσπαθούν να Βέβαια. βρουν Ναι. παιδί. δύο Ο συσί. θείο μου Κυριακίδης, Ναι. το Δάσκαλος Κυριακή ήταν. δεν Είναι σπατοδάσκαλος. Δεν έχει σημασία, αλλά οι οικογένειες θέλανε να σπουδάσουν τα παιδιά τους. Ναι, ναι, ναι. Ενώ μερικές οικογένειες καθόλου. Όχι. Ίσως απόβατες Εμείς στην ήρθε, Ο παππούς μου ήταν από την και Ρωσία. έτσι αυδάρι. Πολύ προβολή. Τον θείο μου τον έμαθε τσαγκάρης, έφτιαχνε τα παπούτσια. Ο δικός μου ο παπάς ήταν, πώς να τον εκοστεί, τέχιζαν τα μακέλε. Ποιος ο παπάς? Σιδεράς. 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 Ο παππούς μου Σιδεράς. ήταν εξύπνητος. Έπειτα ράπτιδες είχαμε, σιρεδάδες Ρωσία. είχαμε. Όλοι είναι προσπαθούσαν κάποια τέτοια. Το Τι είχε με κάνει εντύπωση βέβαια αυτό το γράμμα. Όλοι οι γέροι μας ξέρανε γράμματα. Το δικό μας το Διάβαζανε, χωριό. κάνανε. Ενώ Να, και ο πατέρας. πολλοί ας πούμε Ξέρει, δεν ούτε υπογραφή μπορούν να βάλουν. Και Στην τώρα Ίατρη γνωρίζουν θέλεις, πολύ. τσαγκαράδες θέλεις, ράπτιδες θέλεις, υποδηματοποιία θέλεις. Όλο το δικό μας το χωριό όπως ήταν κεντρικό έτσι ήταν και το Χαλισμάν. Όλα γύρω τα χωριά εκεί στο δικό μας ήταν και ήταν. Οι Τούρκοι ερχόντανε και έκαναν ρούχα. Μόνον εμείς είχαμε εσύ το καθαριστική μηχανή που γύριζαμε λοιπόν γερμανικά. Και έρχονταν από τα περίχωρα οι Τούρκοι και καθάριζαν το σιτάρι τους καθαρό για να πάνε να σπείρουν. Όποιο θέλετε ρωτήστε. Δηλαδή αν λίγο ψάχνω. Όχι, Τώρα όχι, εσύ σκέψου καμιά άλλη μέρα να ζητήσουμε το θείο με τα ήθη και έθιμα με τις Τα νέες. οι χωροί με ενδιαφέρουν επειδή είμαι και δασκάλα χορού Ναι. και γι' αυτό Ποια- έχω ένα ειδίκευμα σε αυτό και ξέρω, καταλαβαίνω περισσότερο ας πούμε. Είπες τα ονόματα του χωρονίου. Το τικ, το άλλο πώς το είπαμε ξέχασα πάλι. Το τικ χορών, Το τι, Το το σαλάμ. Σαλάμ. τα ρούσις, την πουλίτσα. Τι πουλίτσας. πουλίτσας. Η πουλίτσας. Πουλίτσας είναι ποιο το... δεν τα ξέρω. Έτσι κοίταξε. Έτσι και ο Α, της πουλίτσας είναι πολύ ωραία. Φτάσει, Έτσι, κοίταξε. τώρα λες Έτσι το... πάει. Έτσι κοίταξε. Να σηκωθώ να με δείξεις. Φάτα για κρατά. Ναι, αλλά το... Σαν τη τριγώνα Ναι, πάει. τη τριγώνα, ακριβώς. Η τριγώνα, Ναι, ναι, αυτό είναι. Της πουλίτσας αυτό. Τριγώνας. Εσύ θέλει. Αυτό είναι λίτσα. Πουλίτσα, της Τριγώνα, πουλίτσας, πουλίτσα. τριγώνα, ναι. Γιατί βγήκε πουλίτσα το όνομα. Έτσι το λέει, τριγώνα μη, στα γκέγκε μπίνε ξύλα. Ναι, αυτό. Τα ξύλα τσέταν Πουλίτσα ποντιακά θα πει αγάπη μου. Πουλί, Ήξερα, σαν- αγάπη μου θα πει. Α, πουλίτσα. Και Από τριγώνα εκεί. έτσι είναι, κοπέλα, την κοπέλα Ναι, που λέμε. κοπέλα αγάπη μου, κάπως Έστε από και εκεί. Πουλίτσα, α ναι. Τα ξύλα κάπως τσέταν από εκεί. οξές και άντρα τσάτσε τον μη ξέρεις. Αυτό είναι το τραγούδι τώρα έχουν. Και το άλλο το... Αχ, πώς απολεπτός έλεγε, το Το σαλάμ που λέτε. Το σαλάμ, το σαλάμ. Το σαλάμ, να Σαλάμ. το βάζεις τους έτσι λοιπόν. Σαλάμ. Και το μα... Πορπά του Α, σαλάμ. αυτό είναι το Α, τραγούδι αυτό για έτσι κάνε. που Το κάνουν, μα... έτσι που κάνουν. Το μάλ το λέμε. Μάλ,
Μάλ το Το λέμε. μάλ, μαζί, τα πόδια πάνε μαζί. Μάλ το λέμε. Εμείς το λέμε σαν μάλ. Το μάλ, είναι αυτό. Ναι, ο μάλ. Αλλά τα χέρια πάνω στους ώμους. Στους ώμους τα κρατούσαν. Τώρα το βλέπω έτσι που το κρατάνε. Έτσι, το Αυτό κρατάνε. ναι, πιο φιλικά πέφτει στους ώμους και τραγουδούσαν οι άντρες και το χορεύανε. Αυτό περισσότερο είναι. Εγώ πάμε στην Πτολεμαΐδα, είδα Πόντιους, τι ωραία χορεύουν. Αυτό που κάνουν έτσι και κάνουν τα χέρια έτσι. Όταν τα κάνουν όλα ομοιόμορφα έτσι. Αυτό είναι στο συγκρότημα. Αχ, τι ωραία, με έκανε εντύπωση. Χορούς καλούς θα βρεις μόνο οι τραπεζιντέοι. Κάνουν όλοι, ναι. Και στο Κάρς είχανε όλες. Είναι η πρώτη του χορού των ποντίων είναι οι τραπεζιντέοι. Στη Ματσούκα, Εκεί είναι οι ματσουκάδες. εκεί θεμέλιζε μόνο μουσική και χώρο και τραγούδι. Τίποτα άλλο. Ναι, Ματσουκά. Λοιπόν, Εκεί να χορεύουν και εσύ να χάσεις το μυαλό σου. S30. Γιατί έγινε αυτό, γιατί εκεί έγινε αυτό. Έτσι, Μερακλείδες ήταν. μερακλείδες νευρικά. Και εδώ ας πούμε οι γιούφτοι συνέδεσα και είχαν να τρώγανε και έβλεψα πάντα χορεύε, πάντα έπαιρνε. Και εκεί ήταν τεμπέληδες, δεν είχαν. Εγώ ξέρω ότι πήγανε πάρα πολύ, επειδή είχε και εκκλησίες και επειδή ήταν και πολλής ελληνισμός, πήγανε και ήταν πολύ γι' Όχι αυτό. μέσα στην τραπέζα, μιλάμε για τα χωριά, Ναι, ας ναι. πούμε, τα μικρά Ναι, αλλά τα πήγε χωριά, πολλής ήταν σε άγωνα. ελληνισμός, γι' αυτό από ό,τι Είχαν, ξέρω. είναι χωριά ολόκληρα, αλλά ήταν άγωνα τα χωριά τους. Τι λέμε προλίγο, γράμματα δεν ξέρανε. Ήρθαν εδώ και γράμματα υπογραφή δεν ξέρανε. Ενώ τα δικά μας τα χωριά όλοι ήταν γράμματα, ήταν πιο προοδευμένοι. Ήταν. Πιο προοδευμένοι. Και ένας προοδευμένος δεν είναι μόνο η ζωή, χώρος και τραγούδι. Κατάλαβες. Ενώ Η Αθή τα γαλλικά, Έπειτα, το χωριό μας τα μάθει. έπειτα χόρευαν τη μασερή. Α, τα μασερί. Τη μασερί. Τη μασερή το λένε. Μασερί, Μετά στέφανο. όταν χορεύουν και φτάνε και λαγεύουν και ξέρω. Λίζα, στο που να ρεσιόντια για... Αυτό το Αλλά λένε, αυτό είναι είναι πιάνο. τραγούδι. Αυτό είναι τραγούδι. Το Ναι, μάλ ναι, είναι. από τότε. Αυτό είναι το μάλ. Πας έτσι. ναι, ναι. Ναι, το μάλ είναι αυτό. Α, πηγαίνε και από πλάι σε πλάι όταν το χορεύαν, κάνει Ναι, και έτσι κινήσεις. ναι. Ναι, βέβαια. Ναι, αλλά δηλαδή και το σώμα πάει. ναι, ναι. Εμείς δεν το κάνουμε έτσι τώρα. Μα τώρα Εγώ προχθές είδα ένα χορό εδώ στα νησιά και άμα δεν με το χορό χορεύανε. Μοιάζει λίγο. Τα νησιώτικα λίγο μοιάζει. Άμα δεν με το χορό χορεύανε. Κριτική. Και τα κριτικά, η λύρα, η είναι κριτική. η Ρωμιλία. Πάλι αυτή η Θρακιώτε, την Ανατολική Ρωμιλία. Και αυτή άλλο. Σκοπούς τους δικούς μας. Εκεί στο, Λοιπόν. συγγνώμη Φάντα, στο Χατζουσμάν είχατε λίρα, παίζαν, τι παίζαν Λίρα, εκεί. είχαμε ταούλ, είχαμε. Ταούλι Ταούλ και ζουρνά. τουλούμ, Και ζουρνά. ζουρνά και ζουρνά. Γιατί λένε ότι στα δυτικά μέρη δεν ήταν τόσο λίρα, ήταν βιολί και τέτοια γι' αυτό και κλαρίνο. Όχι, βιολί. Βιολί δεν είχαμε. Σε πω την Τούλουμπα, αλήθεια. από δέρμα ζώου. Λύρες, Τώρα λύρες. πήγε ο Στέφανο έτοιμο. Λύρα και ταούλι και ζουρνά που λέμε. Εκεί έπανα να παίζεις ο μπράβο Είπε το ότι Στέφανο. πρέπει να είναι το έτοιμο το μαθηκινό. Α, πέρσι δεν Μεθαύριο που θα γίνει το πανηγύρι Όχι, θα... συμμετέσχουν. την- Αυτοί γίνεται επόμενη ένα Κυριακή θα πανηγύρι πας εκεί τα πάνω. Πώς. Χορευτικά Έκαλα και συγκροτήματα. κιόλας θα μιλήσει, Μπράβο. κιόλας. Από όλα τον κόσμο θα έρθει εκεί Στέφανα πάνω. πες το ταούλ. Ο ληξοφορτισμός θα είναι απάνω, νερά, όλα Ναι, εντάξει. ξέρω. Εγώ θα χορέψω και εγώ μέσα έχω κάνει αυτή ένα, θα χορέψει. ένα Να χορέψεις, χορευτικό. για Για τον πατέρα μου, πώς είπες το όνομα του που το πήρε, Ποιο το Τσένι. το Παύλος. Α, Παύλος από το... Α, του παππού μου αδερφός ήταν. Ο οποίος Στέφανος, ας πούμε Στέφανος σκοτώθηκε. δεν Όχι, ο Παύλος Το είναι... παππού δεν έχω το Α, όνομα. το όνομα από τον παππού του. Με τον παππού, του παππού μου τον Αυτός αδερφό. κοίταξε, αυτός σκοτώθηκε. Του παππού μου αδερφό ήταν. Του παππού του Του αδερφός παππού ήταν. μου- Ο παππού μου τον Χαράλαμπο. Ναι. Ναι. Λοιπόν, ο αδερφός του ήταν που χάθηκε λέει. Ο Παύλος. Άλλο τι αδέρφια είχε. Ήταν ο Κωνσταντίνος που ήταν πρόεδρος όταν ήρθε, ας πούμε, και αυτός, ας πούμε, ένα παλικάρι, πώς λένε, ας πούμε, ήταν ο Στέφανος. Δεν παντρεύτηκε ο Όχι. Κώστας. Αυτός ο θείος ο Κώστας ήταν ένας λεβένης άνθρωπος, ο Κώστας. Ήταν και παλικάρι, ας πούμε, και γράμματος πολύ. Και Ένα ο θείος ο μουστάκι Στέφανος είχε, ήταν, αυτός έκανε εντάξει. πολύ στην Αμερική. Ήταν στην Α, ναι, Αμερική. αλλά Ναι, δεν μπορεί και αλλά εσύ. σου λέει. Και από την Αμερική ήρθε αυτός και ένας έμεινε εξάρτητος και μέτρο έμεινε αυτός έτσι ήταν. Και ένας Τι έμεινε. στην Αμερική Και ήταν, λοιπόν, έκανε πώς το πολλά χρόνια πρόεδρος. Αυτός ήταν όλων τους αξιωματικούς εδώ της επαρχίας, όλους αυτούς τους είχε. Όλο αυτό το σπίτι που φτιάνεται, αυτούς είχε ένα ψηλό σπίτι απάνω. Είχε το Όλοι οι παλιό. αξιωματικοί, όσοι είχαν διαφωνία, μερικοί έπαιρναν κορίτσια και άλλοι δεν ήθελαν και αυτός τα τέριαζε με τους αξιωματικούς, με Που τους... υπήρχε αυτός και- συντελούσε, ας πούμε, να πει ο Μαρόκη. Να, η πουπούλα τότε, η πουπούλα που πήρε το Μίτσο, δεν τον ήθελε το Μίτσο, οι Θρακιώτες δεν ήθελαν να δώσουν εμάς τους πολιτικούς κορίτσι και πήγαν και το ανάφεραν στον έναν αξιωματικό βαθέα τον έλεγαν.
Και με την Σου πήγε το σαρκό. Βαθιά τον έλεγαν αυτούς ανθυπασπιστής της κολοφυλακής ιστορίας. Και ύστερα αυτός πήγε στην Μπουμπούνα κοντά και την είπε θα πεις ότι εγώ τον θέλω και τον παίρνω. Να ξέρεις τι είπε. Άμα δεν τον έχεις πει θα σκοτώσω. Άσε τον αγαπούσε κιόλας γι' αυτό την πήρε. Ύστερα αυτοί οι στρατιώτες εμάς μας είχαν δηλαδή άσχημοι φίλοι. Ενώ εμείς ήμασταν οι πιο καλύτεροι φίλοι από κάθε αυτό. Πόντι όταν έλεγαν νομίζω εμείς σπάζαμε και κόβαμε και ρημάζαμε και δεξιότητες. Ύστερα λοιπόν αυτοί πήραν και το ανάφεραν σε αυτόν τον βαθέα τον αξιωματικό. Ήρθαν εκεί πέρα, μαζεύτηκαν όλοι οι στρατιώτες εκεί πέρα, δήθεν θα δικάσουν τον Μίτσο επειδή πήρε πόντια, ότι πέθανε εκείνος. Αυτός είχε την κυρότητα το αξιωματικός, αυτός έκανε στην Αμερική πολύ ο Κώστας, μαζί με τον αυτό. Και με ήρθε εκεί πάνω, για έλατε εδώ είπε εσύ, έλα και εσύ Ποπούλα ήταν αυτή. Αυτός σε πήρε ή με το ζόρι σε πήρε. Όχι είπε, εγώ τον πειράζει είπε, τον αγαπάς είπε να την. Πώς δεν τον αγαπώ. Σηκωθείτε είπε αυτοί που ρίχνετε στο παιδιά πάνω είπε θα αγαπήνετε και εδώ. Να φύγετε είπε γρήγορα, όλοι οι στρατιώτες είπε να φύγουν και διαφωνούν σε αυτό το είπε. Ορίστε είπε. Το κορίτσι τον αγαπήσει τον πήρε. Δεν μπορούμε να τώρα, δεν τον πήρε με το ζόρι αφού λέω τον αγαπώ και τον πήρα. Γιατί την είπε και την είπε πού να πας και λες ότι εγώ τι θέλανε και αυτά. Ξέρεις ότι έχεις μεγάλες συνέπειες από εμένα. Άφησε και την ήθελε και αλλά φυσικά δεν την πήρε και διότι είχαν συνεννόηση. Ναι, καλά, οπωσδήποτε. Από το με έναν άνθρωπο χωρίς να συνοηθείς μπορείς να τον πάρεις να το φύγεις. Και η αλήθεια είναι, έχω ακούσει. Και είπε και από εκεί πάντου και όλοι οι στρατιώτες είπε και ένα θέψιμο δηλαδή σου λέει. Πού δεν φέρετε να σε κάνει και μια μίληση λέει ο γαμπός εδώ πέρα για αυτά που κάνετε και είπε ο βαθιά τον αξιωματικός. Και έτσι στεφάνουσαν. Αυτός ο Ρούσος την αλόγω με τον Γιάννη εξέτανε. Από εκείνη είναι αυτή την Πουπούλα, την Πουπούλα στο γιο. Ναι. Ζει η Πουπούλα. Η Πουπούλα είναι, τον άντρα δεν το γνώρισα. Δεν το ξέρει, αυτό εγώ δεν το ξέρω. Τον Μίτσο δεν γνώρισες, τον άντρα. Η Πουπούλα ζει. Και τα λέω σαϊκά πράγματα. Είσαι ο Κώστας ο θείος, ο Ινδιανέλη εκείνος, και στη διοίκηση, και απάνω παντού ήταν... Ένα λεπτό. Αυτός τελευταία όπως έπαθε θυμωτήσεις. Έτσι έμαθαν. Τότε ήταν ανίαντη η θυμωτήση. Έπειτα κοίταξε, έπαθε θυμωτήσεις. Εν τω μεταξύ μονάχος από αν βέβαια δεν είχε κανέναν. Ναι, από αυτούς μόνο παππούς μου παντρεύτηκε. Δηλαδή οι άλλοι όλοι κατέφυγαν και πολύ. Και είναι η Μαρία που παντρεύτηκε. Η Μαρία παντρεύτηκε πήρε έναν από το χωριό μας και εκείνος πέθανε και εκείνη πέθανε.